Σκοπός του βίντεο αυτού είναι η εξοικείωση με την καρτέλα παραμέτρων Miscellaneous Parameters, διάφορες παράμετροι, μια καρτέλα εξίσου σημαντική με την καρτέλα εργαλείων, η οποία παρουσιάστηκε αναλυτικά σε προηγούμενο βίντεο. Οι παράμετροι σε αυτήν την καρτέλα έχουν να κάνουν με τον τρόπο λειτουργίας της μηχανής πριν, κατά τη διάρκεια και μετά από το τέλος ενός προγράμματος. Ας δούμε κάποιες επιλογές αναλυτικά. Στην πρώτη γραμμή πρέπει να ορίσουμε τι θέλουμε να γίνει μετά το τέλος της εκτέλεσης ενός προγράμματος. Οι επιλογές κατά σειρά είναι η επιλογή Stop, η οποία πληροφορεί το πρόγραμμα ότι μετά το τέλος του προγράμματος η κεφαλή η οποία εκτέλεσε την κατεργασία θέλω να μείνει ακίνητη εκεί στην τελευταία θέση όπου τελείωσε το πρόγραμμα. Η επιλογή Zero Point πληροφορεί το πρόγραμμα ότι επιθυμώ μετά το τέλος του προγράμματος η κεφαλή να επιστρέψει στο 0 του προγράμματος, στο 0 του κομματιού. Έτσι όπως αυτό έχει οριστεί από το χρήστη και έτσι όπως έχουμε δει ότι ορίζεται στο σχετικό βίντεο για τις χειροκίνητες κινήσεις και για τον ορισμό των σημείων 0. Η επιλογή Park Position ενημερώνει το πρόγραμμα ότι μετά το τέλος του προγράμματος θέλω η μηχανή να μετακινηθεί σε μια βολική θέση για μένα, για τη συνέχεια της εργασίας μου, την λεγόμενη θέση parking, η οποία ορίζεται είτε μέσα από τη σελίδα χειροκίνητων κινήσεων, είτε κατευθείαν από τις παραμέτρους, όπως θα δούμε σε άλλο σχετικό βίντεο. Συγκεκριμένα οι θέσεις αυτές ορίζονται στην καρτέλα παραμέτρων Coordinates. Η τελευταία επιλογή Origin Sin Tool Lift σημαίνει ότι η τελευταία θέση στην οποία βρέθηκε η μηχανή όταν τελείωσε το πρόγραμμα αποτελεί νέο σημείο 0 για την επόμενη εκτέλεση. Φυσικά και επιλέγουμε κατά το πώς μας βολεύει εμάς και κατά το πώς επιθυμούμε να βρούμε τη μηχανή σε κάθε νέα εκτέλεση. Η επόμενη ομάδα επιλογών με την επικεφαλίδα Change Tools έχει να κάνει με την αλλαγή εργαλείων, με τη χρήση δηλαδή των εργαλείων από το πρόγραμμα και με τη διαδικασία αλλαγής εργαλείου. Ας δούμε αναλυτικά τις επιλογές. Στην πρώτη σειρά η επιλογή No πληροφορεί το πρόγραμμα ότι δεν επιθυμώ να γίνει καμία αλλαγή εργαλείων, είτε ως φυσική διαδικασία, ως μια πραγματική δηλαδή αλλαγή εργαλείου, είτε ως αλλαγή παραμέτρων σε σχέση με τα εργαλεία. Δηλαδή δεν επιθυμώ ούτε ένα νέο εργαλείο, ένα φυσικό εργαλείο, αλλά ούτε και νέες παραμέτρους σχετικά με το εργαλείο. Αυτό σημαίνει ότι το πρόγραμμα θα εκτελέσει κάθε λειτουργία με το εργαλείο νούμερο 1. Ακόμα και αν εγώ λοιπόν έχω ενημερώσει στην καρτέλα εργαλείων τις παραμέτρους για το εργαλείο νούμερο 2, επιλέγοντας No σε αυτόν τον πίνακα, ουσιαστικά ακυρώνω την λειτουργία των επόμενων εργαλείων μετά από το εργαλείο νούμερο 1 και φυσικά η εκτέλεση του προγράμματος θα γίνει αποκλειστικά και μόνο με το εργαλείο νούμερο 1 και με τις παραμέτρους τόσο του βάθους όσο και των ταχυτήτων του εργαλείου νούμερο 1, όπως είδαμε σε άλλο σχετικό βίντεο το οποίο είχε να κάνει με τις παραμέτρους των εργαλείων. Η δεύτερη επιλογή
η επιλογή Yes σημαίνει ότι ότι επιθυμώ να γίνει η αλλαγή εργαλείου με φυσικό τρόπο, θέλω η κεφαλή να αλλάξει εργαλείο και ότι προκαλώ τη μηχανή να σταθεί στην θέση στην οποία τελείωσε το πρόγραμμα. Άρα, με μια τέτοια επιλογή, η μηχανή θα περιμένει μια φυσική αλλαγή εργαλείου όταν εκτελέσει τη λειτουργία του εργαλείου νούμερο 1 ή του πρώτου εργαλείου, όποιο αριθμό και να έχει αυτό, όποια προτεραιότητα και να έχει αυτό, και πριν συνεχίσει με το επόμενο εργαλείο. Θα δημιουργηθεί μια παύση από τη μηχανή και θα περιμένει από εμένα να αλλάξω εργαλείο και να δηλώσω ότι είμαι έτοιμος με το Start για να συνεχίσει η εκτέλεση του προγράμματος με ένα καινούργιο εργαλείο. Η επόμενη επιλογή πληροφορεί το πρόγραμμα ότι επιθυμώ να αλλάξω εργαλείο, όχι όμως στη θέση στην οποία βρέθηκε η κεφαλή κατά την ολοκλήρωση της λειτουργίας της για το πρώτο εργαλείο, αλλά σε μια θέση βολική για εμένα. Αυτή η θέση είναι η θέση Parking, όπως αυτή δηλώνεται από τις χειροκίνητες λειτουργίες ή όπως αυτή δηλώνεται μέσα από την ταμπέλα Coordinates των παραμέτρων. Εκεί λοιπόν θα βρεθεί η μηχανή, θα περιμένει μια φυσική αλλαγή εργαλείου και θα περιμένει επίσης το χρήστη να πατήσει το Start για να ενημερώσει έτσι το πρόγραμμα και τον controller ότι η διαδικασία αλλαγής εργαλείου τελείωσε και ότι το επόμενο εργαλείο είναι στη θέση του ώστε να μπορεί να συνεχίσει. Η επόμενη επιλογή σε αυτόν τον πίνακα είναι η No, που σημαίνει ότι δεν θέλω αλλαγή εργαλείου. Μοιάζει λοιπόν με την πρώτη επιλογή, με το πρώτο No, μόνο που αυτή την φορά ειδοποιώ το πρόγραμμα ότι θέλω να χρησιμοποιήσει τις παραμέτρους από τα επόμενα εργαλεία, από τον πίνακα δηλαδή εργαλείων, όπως αυτός αναλυτικά παρουσιάστηκε σε παρόμοιο βίντεο, χωρίς όμως να υπάρχει στάση από τη μηχανή και αναμονή για μια φυσική αλλαγή εργαλείου. Άρα λοιπόν το αποτέλεσμα είναι ότι εγώ θα έχω σε όλες τις περιπτώσεις ένα συγκεκριμένο εργαλείο επάνω στο μοτέρ ή στην κεφαλή. Όμως κάθε φορά που το πρόγραμμα ειδοποιεί ότι πρέπει να γίνει μια αλλαγή εργαλείου, ουσιαστικά θα διαβάζονται οι παράμετροι από τον πίνακα εργαλείων και θα λειτουργεί η μηχανή με καινούργιες παραμέτρους. Γι' αυτό και η επιλογή λέει No, but use new parameters. Στην τελευταία επιλογή έχουμε την κατάσταση όπου αλλάζει η μηχανή εργαλείο μέσω ενός εξοπλισμού, μέσω ενός αξεσουάρ, το οποίο επιτρέπει στο μοτέρ να αλλάζει αυτόματα εργαλείο από μια αποθήκη εργαλείων η οποία έχει καθορισμένες θέσεις εργαλείων και τα εργαλεία έχουν οριστεί σε έναν ανάλογο πίνακα, στον πίνακα θέσεων των εργαλείων, και έτσι η μηχανή γνωρίζει ότι όταν έρθει η στιγμή για να ενεργοποιηθεί ένα άλλο εργαλείο, τότε πρέπει να γίνει μια αυτόματη διαδικασία φυσικής αλλαγής εργαλείου μέσω της αποθήκης. Της αποθήκης εννοείται αλλαγής εργαλείων. Οι επιλογές στο πίνακα με την επικεφαλίδα 0 point in file έχουν να κάνουν με την τοποθέτηση του σημείου 0 ως προς την εκτέλεση του προγράμματος. Έτσι λοιπόν η βασική επιλογή είναι Origin of Coordinates, που σημαίνει ότι το σημείο 0 εμπεριέχεται μέσα στο πρόγραμμα ή στο σχέδιο, έτσι όπως αυτό ήρθε μέσα από ένα πρόγραμμα CAD-CAM ή μέσα από ένα σχεδιαστικό διανυσματικό πρόγραμμα τύπου Corel, Adobe Illustrator, AutoCAD κτλ. Δεν υπάρχει λοιπόν κάποια μετατόπιση του κομματιού ώστε να συναντήσει κάποιο σημείο 0,
απλά ακολουθεί το σημείο 0 το οποίο ήρθε από το σχέδιο ή το πρόγραμμα μέσω CAD-CAM προγράμματος. Οι υπόλοιπες επιλογές έχουν να κάνουν με μια επιθυμία του χρήστη να βρεθεί η επεξεργασία σε κάποιο σημείο σε σχέση με το σημείο 0. Αυτό καλό είναι να το δοκιμάσουμε για να δούμε τα αποτελέσματα οπτικά. Όταν λοιπόν εγώ επιλέξω bottom left, που σημαίνει κάτω αριστερά, και φυσικά για να ισχύσει η επιλογή μου πρέπει να πατήσω και το πλήκτρο Save, τότε βλέπουμε στο αριστερό μέρος του παραθύρου ότι η εκτέλεση του προγράμματος ήρθε με την κάτω αριστερή γωνία της να ταυτιστεί με το σημείο 0 που είχε οριστεί για σημείο 0 προγράμματος. Φυσικά και κατά την ίδια λογική ακολουθείται οποιαδήποτε μεταβολή, όπως η επιλογή κεντραρίσματος, η επιλογή ας επιλέξουμε το top left για να δούμε και μια περίπτωση ανεπιθύμητη. Ανεπιθύμητη διότι η εκτέλεση του προγράμματος έχει βγει εκτός της περιοχής της μηχανής. Σε αυτή την περίπτωση φυσικά και θα πρέπει να μετατοπιστεί το σημείο 0 του προγράμματος, ώστε η εκτέλεση να είναι μέσα στην περιοχή μηχανής. Δεν αρκεί λοιπόν μόνο να επιλέξουμε σε ποιο σημείο θέλουμε να βρεθεί η εκτέλεση, αλλά πρέπει να προσέξουμε και αν η εκτέλεση αυτή είναι εφικτή μέσα στα όρια της μηχανής. Σπάνια χρησιμοποιούμε αυτή την επιλογή και σπάνια αλλάζουμε τη θέση της εκτέλεσης ως προς το ορισμένο 0 για το πρόγραμμα και συνήθως ακολουθούμε την επιλογή Origin of Coordinates. Η τελευταία επιλογή έχει να κάνει με τη γλώσσα των μενού όλων αυτών των μηνυμάτων, όλων των ονομάτων των ταμπελών και όλου του περιβάλλοντος του προγράμματος, η οποία αλλάζει αμέσως μόλις αποθηκεύσω μια άλλη αλλαγή ως προς τη γλώσσα, την επιθυμητή γλώσσα. Στη δεξιά πλευρά έχουμε κάποιες επιλογές σπάνια χρησιμοποιούμενες. Οι πιο σημαντικές από αυτές είναι η επιλογή η οποία απεικονίζει τις κατεργασίες τρυπήματος στην περιοχή απεικόνησης μέσα στο WinPCNC ως κυκλάκια. Αν δεν έχω επιλέξει αυτή τη λειτουργία, τότε όποιες λειτουργίες παράγονται από προγράμματα CAD-CAM και είναι καθαρά λειτουργίες τρυπήματος δεν απεικονίζονται, δεν φαίνονται στην περιοχή απεικόνησης του προγράμματος. Μία άλλη χρήσιμη και συχνά χρησιμοποιούμενη λειτουργία είναι φυσικά το χρονόμετρο της κατεργασίας. Όταν λοιπόν κάνω Save, θα παρουσιαστεί στην οθόνη ένα χρονόμετρο, το οποίο αυτόματα ενεργοποιείται με την εκκίνηση ενός προγράμματος και πάβει να μετράει με τη λήξη ενός προγράμματος. Φυσικά και περιέχονται όλες οι καθυστερήσεις. Αν εγώ λοιπόν μειώσω την ταχύτητα εκτέλεσης του προγράμματος ή για λίγο κάνω παύση στο πρόγραμμα, ο χρόνος δεν σταματάει, γιατί δεν σταματάει ο χρόνος παραγωγής όταν εγώ καθυστερώ, συνεχίζει και μετράται. Αυτό λοιπόν είναι ένα ρολόι για βοηθητικό πολλές φορές, το έχουμε ανάγκη πάρα πολλές φορές κατά την εκτέλεση προγραμμάτων και μας δείχνει το συνολικό χρόνο που χρειάστηκε για να εκτελεστεί ένα πρόγραμμα. Όλα αυτά συμβαίνουν μέσα στην αρχική οθόνη της καρτέλας διαφόρων παραμέτρων και βρισκόμαστε στην πρώτη επιλογή του παραθύρου, ενώ στην δεύτερη, που είναι η More, μας δίνεται η δυνατότητα κάποιων άλλων ρυθμίσεων και επιλογών. Οι σημαντικότερες από αυτές είναι οι εξής. Είναι η κατεύθυνση των πλήκτρων των χειροκίνητων λειτουργιών σε ό,τι αφορά τους άξονες, η οποία μπορεί να πάρει
τιμή 0 ή 1. Θέτοντας λοιπόν την τιμή 1 και πατώντας φυσικά το πλήκτρο Save, φεύγοντας και από αυτό το παράθυρο, όταν έρθω στην καρτέλα χειροκίνητων κινήσεων, βλέπω ότι αντιστράφηκαν οι άξονες Χ και Ψ. Ο Χ λοιπόν τώρα δείχνει προς αυτή την κατεύθυνση, ενώ πριν από αυτήν την αλλαγή, πριν από αυτήν την επιλογή, ο Χ άξονας βρισκόταν σε αυτή την κατεύθυνση. Φυσικά και τη θέση του έχει πάρει ο Ψ άξονας, ο οποίος πριν βρισκόταν σε αυτήν την κατεύθυνση. Και προς τα αρνητικά φυσικά ο Ψ βρισκόταν σε αυτή την κατεύθυνση και ο Χ βρισκόταν σε αυτή την κατεύθυνση. Αυτή η αλλαγή είναι χρήσιμη όταν τοποθετούμε τον υπολογιστή μας και κυρίως το monitor του υπολογιστή μας κάθετα προς τη μηχανή. Τότε ο χρήστης έχει μια εσφαλμένη άποψη για τις κατευθύνσεις, έχει μπροστά του λοιπόν τον άξονα Ψ, ενώ στην οθόνη των χειροκίνητων κινήσεων εδώ βλέπει Χ, και εδώ αν θέλει, ας το πούμε έτσι χοντρικά, να κινηθεί δεξιά και αριστερά, αυθόρμητα πατάει αυτά τα βέλη, μόνο που η κίνηση είναι ως προς τον άξονα Χ όταν δεν υπάρχει αυτή η επιλογή, οπότε πολύ εύκολα μπερδεύεται και χρειάζεται κόπος για να σκεφτεί ότι βλέπει σε 90 μοίρες περιστραμμένο στη μηχανή και πρέπει από μόνος του να διορθώνει αυτή την περιστροφή της θέσης του. Η επιλογή λοιπόν αυτή που βρισκόταν, όπως είδαμε, στις παραμέτρους Miscellaneous Parameters και More, ήταν η επιλογή της κατεύθυνσης των πλήκτρων που παίρνει τιμές 0 και 1 και στην τιμή 0 φυσικά επαναφέρει τις κατευθύνσεις στις καρτεσιανές κατευθύνσεις, δηλαδή ο Χ άξονας θα δείχνει την κατεύθυνση δεξιά και αριστερά, ας το πούμε έτσι χοντρικά, όμως όταν έχουμε την κατάλληλη θέση της οθόνης ως προς τη μηχανή δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Η επιλογή για τις επαναλήψεις ενός προγράμματος χρησιμοποιείται μόνο και μόνο για να επαναλαμβάνει την εκτέλεση του προγράμματος ξανά και ξανά όσες φορές επιθυμούμε, για παράδειγμα 5 φορές, χωρίς να υπάρχει καμία παύση μεταξύ των εκτελέσεων του προγράμματος. Μπορούμε να επαναφέρουμε την τιμή στο 0 όταν μια τέτοια κυκλική εκτέλεση προγραμμάτων έχει τελειώσει. Και φυσικά μια αρκετά χρήσιμη επιλογή που έχει να κάνει με τα γραφικά, ειδικά όταν αυτά είναι σε μορφή PLT και προέρχονται από σχεδιαστικά προγράμματα, διανυσματικά σχεδιαστικά προγράμματα, είναι η παράμετρος που εξομαλύνει τα γραφικά, τα κάνει πιο απαλά σε όλες τις συναντήσεις δύο διαδοχικών σχημάτων, και αυτό έχει νόημα διότι η μορφή PLT ή αλλιώς το πρωτόκολλο HPGL, ένα πρωτόκολλο της Hewlett Packard για plotters, δεν επιτρέπει την ύπαρξη τόξων και ό,τι βλέπουμε στην οθόνη είναι ένα σύνολο μικρών ευθύγραμμων τμήματων. Το αποτέλεσμα είναι να έχουμε μία κατεργασία με πάρα πολλές μικρές γωνίτσες ενοχλητικές, οι οποίες έχουν ένα κακό αισθητικά αποτέλεσμα σε ό,τι αφορά το σχήμα, το σχέδιο. Για την εξομάλυνση λοιπόν αυτών των μικρών ευθύγραμμων τμήματων στα αρχεία τα οποία είναι σε μορφή PLT κατά το πρωτόκολλο HPGL, μπορούμε να αυξάνουμε αυτή την τιμή, η οποία μπορεί να φτάσει μέχρι τον αριθμό 2000. Φυσικά και η εξομάλυνση θα έχει κάποιο κόστος ως προς την παραμόρφωση του σχεδίου, εφόσον οι θέσεις αλλάζουν, οι θέσεις των μικρών αυτών ευθυγράμμων τμήματων αλλάζουν, προκειμένου να συναντηθούν με τα γειτονικά τους, και πρέπει να προσέξουμε αν το αποτέλεσμα της κατεργασίας είναι επιθυμητό, είναι ικανοποιητικό. Συνήθως διατηρούμε αυτήν την τιμή σε χαμηλά επίπεδα.
Για να επανέλθουμε στην αρχική μας οθόνη των διαφόρων παραμέτρων, μπορούμε να επιλέξουμε την πρώτη επιλογή, να πατήσουμε το πρώτο πλήκτρο, να επαναφέρουμε τις τιμές σε κάποια συνηθισμένη κατάσταση, να πατήσουμε Save ώστε να έχουμε τις παραμέτρους έτοιμες για μια κατεργασία στο μέλλον με συνηθισμένη κατάσταση. OK. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο από τη Synsys TEP Ελλάς.